Εγώ θέλω να πω, παιδιά, ότι οι αγώνες θέλουν οργάνωση, στόχο, οργάνωση και διάρκεια. Αυτά δηλαδή τα καθημερινά που απασχολούν τη νέα γενιά, που πηγαίνει σε χώρους δουλειάς και τις λένε για δοκιμαστικά, για 1 μήνα, για 2 μήνες, για 3 μήνες, όλο και το αυξάνουμε, ανασφάλιστοι. Είναι πράγματα που τα είχαμε κατακτήσει και τα παίρνουμε τις νέες γενιές της εργασίας. Και είναι στη δική σας, στο δικό σας χέρι, να τα διεκδικήσετε με αγώνες που θα έχουν. Δεν υπάρχει αγώνας, επειδή βλέπαμε και τότε, νομίζαμε, πολλοί κόσμος νόμιζε ότι η άκρα του τάφου σιωπή στον κάμπο βασιλεύει. Και αυτές οι κινητοποιήσεις που γινόταν, είτε στη νομική όταν ξεκίνησε, είτε στο μνημόσυνο του Παπανδρέου λίγες μέρες πριν το Πολυτεχνείο, που μετατράπηκε σε αντιφασιστική αντιπεριαλιστική διαδήλωση, είτε στην κορυφαία στιγμή του αντιφασιστικού αγώνα το Πολυτεχνείο, πάρα πολλοί κόσμος δεν το φανταζόταν. Υπάρχουν δυνάμεις και οργή μέσα στον κόσμο και τώρα για ζητήματα που είναι δικαιώματά σας, που δεν το φαντάζεστε τι σημαίνει. Να σας πω ένα περιστατικό. Όταν ενώνεται ο κόσμος και λέει θα διεκδικήσουμε, ας πούμε, ρε παιδί μου, ασφάλιση σε όλα τα παιδιά που δουλεύουν, να πω εγώ ένα παράδειγμα, που δουλεύουν τα καλοκαίρια, προσπαθούν να δουλέψουν τα καλοκαίρια για να έχουν ένα χαρτζηλίκι, αν έχουν, αν φτάσει το χειμώνα. Ανασφάλιστα. Το πρώτο, ασφάλιση. Πάει τώρα να καταργήσει την ασφάλιση, που είναι σημαντικό, γιατί σε λίγο που θα πάνε και τα νοσοκομεία εκεί που θέλει να τα πάει, οι ασφαλιστικές θα λένε έξω. Έξω. Είναι σημαντικό να έχουμε ασφάλιση, όχι ιδιωτική, δημόσια. Προσπαθεί να την καταργήσει, μειώνει τα αυτά και το λέει ως επίτευγμα, την ασφάλιση για τους εργοδότες, τα που πρέπει να δώσουμε για να ασφαλίσουν τον εργαζόμενο. Αυτά δεν γίνονται ούτε με μια μέρα απεργία, ούτε έτσι ελάτε το απόγευμα να μαζευτούμε, να κάνουμε μια διαδήλωση. Θέλει αν σκεφτείτε εδώ, τώρα ίσως πλατιάζω και λίγο πράγματα που αν σκεφτείτε, ξέρω εγώ, γίνανε μερικοί αγώνες που κατακτήσαμε κάποια πράγματα, εδώ στην Ικαρία. Αλλά γίνανε με, ξέρω εγώ, θυμάμαι το νοσοκομείο για να μην γίνει κέντρο υγείας, 3 χρόνια ήμασταν στο πόδι, Υπουργεία, ξανά, Σάμο, Αθήνα, πέρα δόθε. Το γυροκομείο. Να σας πω 2 απλά πράγματα για να καταλάβουμε ότι χωρίς διάρκεια ένας αγώνας είναι μια τουφεκιά. Και λέει εντάξει, τα καταλαγιάσαμε, η οργή πήγε λίγο πίσω και ξαναβλέπουμε. Το γυροκομείο, 11 χρόνια, στην ουσία, το λειτουργούσαν οι καριώτες. Με τα παιδιά που είχαν μείνει εκεί, με την Επιτροπή Στήριξης, 11 χρόνια περιμέναμε και σώσαμε ένα προνοιακό ίδρυμα. Αλλά ήμασταν 11 χρόνια και επιμέναμε. Δικαστήρια και ξανά δικαστήρια και τρεχάματα και πέρα και δόθε και Αθήνα και Σάμο και οι παπάδες πάθανε την πλάκα τους. Εμένα με έχουν αφορήσει, αλλά τόσο δεν με απασχολεί. Μόνο έτσι μπορούμε να... Και αυτό να λέτε στα σωματεία που αργότερα που θα πείτε, άμα δείτε δουλειά. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ.